μιλήσαμε για τα θέματα του Αντιχρίστου αναλύοντες χάρη τη Θεού την Αποκάλυψη του Ευαγγελιστού Ιωάννου. Πριν από μερικά χρόνια είχε γίνει αυτό, θα το ενθυμίστε. Τότε ακόμα ζούσαμε μία ανύποπτη εποχή, παρότι δεν είναι πολύ μακριά. Δεν είναι παρά 3 χρόνια τώρα, μπήκαμε στο 3ο έτος που τελειώσαμε την Αποκάλυψη και κάνουμε τις πράξεις. Συνεπώς, πριν από 3 χρόνια. Και αν λάβετε υπόψη ότι το θέμα του Αντιχρίστου δεν ήταν το τελευταίο, ανεφέρεται στο 13ο κεφάλαιο της Αποκαλύψεως, θα έλεγα πριν από 5 χρόνια, χοντρικά. Τον καιρό που λέγαμε για τον Αντίχριστο, ακόμα υπήρχε μία σιωπή γύρω μας για το θέμα αυτό. Ήταν κάπως πρωτοποριακό, δεν είχε ακουστεί τίποτα. Αισθανόμουν, αγαπητοί μου, αυτά τα πράγματα. Γι' αυτό ο Θεός φώτισε να κάνουμε το βιβλίο της Αποκαλύψεως. Εγώ και άλλα πράγματα έβαλα στο μυαλό μου. Και δεν σας τα λέω τώρα, και άλλα πράγματα. Και ήθελα να τα γνωρίζετε αυτά, να είστε ετοιμασμένοι. Ο λόγος ήταν αυτός που επελέγει το βιβλίο της Αποκαλύψεως. Θα έλεγα, όχι για την υποδοχή του, για την αντιμετώπιση του Αντιχρίστου, αλλά μία γενικότερα προπαρασκευή. Όχι τώρα του προσώπου του Αντιχρίστου, μπορεί να μην ζήσουμε. Μπορεί να έρθει από 50, 100, 200 χρόνια. Παράδειγμα το λέω. Δεν ξέρουμε πότε θα έρθει. Γιατί συνδέεται με τη Δευτέρα του Χριστού παρουσία. Σας το ξαναλέγω άλλη μια φορά αυτό. Και που χρονικά είναι άγνωστη η Δευτέρα του Χριστού παρουσία. Σαφώς άγνωστη. Ούτε ο Απόστολος Παύλος γνωρίζει πότε θα έρθει ο Αντίχριστος. Γιατί δεν γνωρίζει την ώρα της Δευτέρας παρουσίας. Παρά μόνο καθορίζει μερικά πράγματα για να καθησυχάσει τους Θεσσαλονικείς και να τους έχει και ανησύχους. Τους καθησυχάζει για να μην είναι σε πράγματα που δεν πρέπει ανήσυχοι, αλλά και να τους διατηρεί σε μια ακμαία ανησυχία εν όψη και αναμονή του Αντιχρίστου, που θα πρέπει να διατηρούν μια ετοιμότητα πνευματική. Αλλά η εποχή μας ιδιαιτέρως απαιτεί πνευματική ετοιμότητα. Διότι δεν είναι μπροστά μας το πρόσωπο του Αντιχρίστου. Θα έρθει. Ο Θεός ξέρει πότε. Είναι όμως τα όργανα του Αντιχρίστου. Είναι οι αντίχριστοι που λέει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης στην επιστολή του. Ότι έχουν γίνει πολλοί αντίχριστοι. Συνεπώς έχουμε να αντιμετωπίσουμε όλες εκείνες τις προδρομικές καταστάσεις του Αντιχρίστου που θα μας οδηγήσουν στον Αντίχριστο. Τότε λοιπόν που λέγαμε αυτά, υπήρχε μία ηρεμία στο τουλάχιστον το ελληνικό εκκλησίασμα. Δεν υπήρχε αυτό που υπάρχει σήμερα σαν μία μεγάλη ανησυχία, ένας άλλος και τα λοιπά. Αυτή η ανησυχία και ο άλλος ότι έρχεται ο Αντίχριστος και μάλιστα από την Αμερική που κινήθηκαν προτεστάντες γύρω από το θέμα αυτό και ότι εξεδόθη ήταν προτεσταντικής προελεύσεως. Μην το ξεχνάτε αυτό το πράγμα. Θα ήθελα να σας έλεγα ότι ανάμεσα σε κάποια λάθη που δημιουργήθηκαν, λάθη αντιμετωπίσεως. Και ο Θεός να βάλει το χέρι του, μη κάποτε οξυνθούν τα πράγματα, διότι πνευματικοί άνθρωποι πήραν μια αλφα στάση. Πνευματικοί άνθρωποι εξίσου πήραν μια β' στάση και σαν να δημιουργούνται οπαδοί και αρχίζουν να βρίζονται. Ήδη έπεσε στα χέρια μου μόλις το Σαββάτο το βράδυ. Έπεσε ένα που κυκλοφόρησε από κάποιον ιερό μόναχο. Τα έβαλε εναντίον του Αγίου Φλωρίνης. Λέω, ομιλώ επωνύμως. Τον ευρίζει φοβερά. Χωρίς ντροπή και χωρίς τίποτα. Γιατί λέει έγραψες στη σπίθα εκείνο και εκείνο. Υπάρχει κίνδυνος να έχουμε χαλασμένες σχέσεις εμείς οι Ορθόδοξοι. Είναι φοβερό. Είναι φοβερό. Λοιπόν, έχουν γίνει πολλά λάθη. Εγώ θα σας πω κάτι που θα παρακαλέσω πολύ να το προσέξετε. Ένα λάθος από τα πολλά που έγιναν είναι και τούτο. Ότι το θέμα του Αντιχρίστου
αντιμετωπίστηκε μεμονωμένο. Δηλαδή συγκεκριμένα γράφτηκαν βιβλία γρήγορα για να αντιμετωπιστεί το θέμα αυτό γύρω από τον Αντίχριστο, δηλαδή γύρω από το κεφάλαιο 13 της Αποκαλύψεως. Δεν θα μπορέσουμε να καταλάβουμε, αγαπητοί μου, το θέμα του Αντιχρίστου εάν δεν εντάξουμε το θέμα αυτό και στα υπόλοιπα κεφάλαια του βιβλίου της Αποκαλύψεως. Δηλαδή πρέπει να έχουμε γνώση ολοκλήρου του βιβλίου της Αποκαλύψεως, κάτι το οποίο δεν γίνεται. Βεβαίως, ποιος έγραψε βιβλίο? Ο πατήρ Χαράλαμπος Βασιλόπουλος έχει γράψει. Παλιότερα ο πατήρ Ιωήλ Γιανακόπουλος έχει γράψει πολύ περιληπτικά. Όμως ο Μπαρατσιώτης έχει κάνει ένα υπόμνημα που είναι η στάθμη του λίγο υψηλή και δεν μπορεί να την καταλάβει ο καθένας. Δεν έχει γραφεί τίποτα, σε ολόκληρο εννοείται το βιβλίο. Ποιος θα κάνει τον κόπο να γράψει ένα βιβλίο ολόκληρο και ποιος θα έχει τον κόπο να καθίσει, είμαστε περίεργοι εμείς οι άνθρωποι, να διαβάσει το βιβλίο αυτό? Παθαίνουμε ό,τι γίνεται με τα μυθιστορήματα τα αστυνομικά. Μόλις αγοράσουμε ένα βιβλίο, πάμε στο τέλος να δούμε τι έγινε. Τι έγινε στο τέλος με αυτή την αστυνομική ιστορία? Διάβασέ το από την αρχή και μάλιστα να μην έχεις την περίεργη να δεις τι έγινε στο τέλος. Θα φτάσεις στο τέλος. Γιατί να ζημιώσεις την ομορφιά μιας διηγήσεως, μιλάω τώρα για το αστυνομικό μυθιστόρημα, για να πας να δεις τι έγινε στο τέλος? Όλα τα άλλα τα πετάς. Σε ενδιαφέρει μόνο το τέλος? Έτσι και εδώ. Όταν διαβάζουμε ενδιαφερόμεθα για το θέμα του Αντιχρίστου, δεν θα το πάρουμε μεμονωμένον, αλλά θα μιλήσουμε για το θέμα αυτό που είναι από φύση του ενταγμένο μέσα σε ολόκληρο το βιβλίο της Αποκαλύψεως. Και για να κατανοήσουμε το βιβλίο της Αποκαλύψεως θα επιστρατεύσουμε ολόκληρη την Αγία Γραφή. Και για να κατανοήσουμε ορθώς την Αγία Γραφή θα επιστρατεύσουμε και τους πατέρες της Εκκλησίας μας, οι οποίοι θα μας δώσουν τη σωστή ερμηνεία. Αυτή είναι η σωστή, η καλή δουλειά. Όλα τα άλλα είναι, επιτρέψατε μου, τσικιριγκιτζίδικα πράγματα. Δεν είναι δυνατόν. Και όταν προσπαθούμε να δώσουμε πρόχειρες λύσεις, δημιουργούμε προβλήματα και δυστυχώς κάποτε σχέσεων. Να αρχίσουμε να βριζόμαστε, να λέμε τον άλλον προδότη, γιατί αυτά λέγονται. Είσαι προδότης, λέει, που πας να καθησυχάσεις το λαό με το να λες αυτά. Και άλλο λέει, όχι, εσύ είσαι εκείνος που εξεγείρεις το λαό και τον κατεβάζεις στο πεζοδρόμιο. Έγιναν και διαδηλώσεις για το θέμα αυτό. Θυμηθείτε το θέμα των ταυτοτήτων. Δεν μίλησα τίποτα σε όλα αυτά. Αν έχετε προσέξει, δεν μίλησα. Ζούμε μέσα σε μια κατάσταση που δεν ξέρουμε τι θα κάνουμε. Εμείς σαν Εκκλησία. Γι' αυτό το λόγο, αγαπητοί μου, και με την κατήχηση τη 15η, σήμερα δεν θα μιλήσουμε τίποτα για τον Αντίχριστο. Θα φτάσουμε όμως και στον Αντίχριστο. Για να μην πείτε εκείνοι που ήρθατε σήμερα, α, δεν είπε τίποτα, δεν ξαναπάω. Όχι προς Θεού. Θα πάρουμε το θέμα ως πλαίσιο. Και εκεί θα δούμε και το θέμα του Αντιχρίστου. Ύστερα, μας ενδιαφέρει πιο πολύ το θέμα του Αντιχρίστου από το θέμα του ερχομού του Χριστού. Αυτό μας ενδιαφέρει. Το θέμα του ερχομού του Χριστού. Αν αυτό έχω μπροστά μου, χίλιοι αντίχριστοι δεν θα μου κάνουν τίποτε. Και θα είμαι και ενημερωμένος και θα ξέρω πώς θα αντιμετωπίσω τον Αντίχριστο. Κατά τα άλλα, αν μόνο για τον Αντίχριστο ενδιαφέρομαι και όχι για τον ερχομό του Χριστού, θα πέσω έξω. Θα ξέρω πώς να κινηθώ. Ύστερα, δεν μας ενδιαφέρει τι θα γίνει αυτός ο κόσμος. Εδώ έχει κάτι μεγαλειώδη πράγματα ο Άγιος Κύριλλος σε αυτή την κατήχηση. Μεγαλειώδη. Όταν μιλάει για τις δύο παρουσίες του Χριστού, πρώτη και δευτέρα, και όταν ακόμα μιλάει
αν θέλετε, και για την ανακαίνιση του σύμπαντος κόσμου. Όλα αυτά είναι πάρα πολύ σπουδαία και αποτελούν, θα λέγαμε, σαν γνώση το πλαίσιο για να μάθουμε τι είναι ο Αντίχριστος. Το θέμα του Αντιχρίστου είναι μία παρένθεση. Είναι μόνο μία παρένθεση στο θείο σχέδιο. Το θείο σχέδιο είναι να έρθει ο Χριστός, να γίνει η Ανάσταση των νεκρών και να γίνει η ανακαίνιση του σύμπαντος κόσμου. Αυτό είναι το σχέδιο του Θεού. Κάποιο σημείο είναι, έρχεται ο Αντίχριστος να ματαιώσει, εξού και το όνομά του Αντίχριστος, να ματαιώσει το έργο του Χριστού. Δεν τα καταφέρνει όμως, διότι όχι γιατί είναι μόνο άνθρωπος, άνθρωπος 100%, γεννημένος από μάνα και πατέρα, 100%, και κατελέργεια του σατανά, άλλο σατανάς ενικήθηκε ήδη από τον Σταυρό του Χριστού. Εδειγμάτισε, λέει ο Απόστολος Παύλος, τον δειγματίζω, θα πει παραδειγματίζω, δηλαδή μπροστά στον αγγελικό κόσμο, αόρατο πράγμα για μας, ο Χριστός εδειγμάτισε, δηλαδή παραδειγμάτισε την πτώση του σατανά. Όλος ο αγγελικός κόσμος είναι την πτώση του σατανά, είναι η προτελευταία, θα λέγαμε, κατακερμάτιση του σατανά, η τελευταία θα είναι πια όταν θα ξανάρθει ο Χριστός να ρίψει πλέον τον διάβολον, εκείνον ο οποίος θα έχει ξεσηκώσει τον Αντίχριστο, τον άνθρωπο δηλαδή, και τον έναν και τον άλλον και τον διάβολον και τον Αντίχριστο, να τους ρίψει, όπως λέγει το βιβλίο της Αποκαλύψεως, ζώντας εις τη λίμνη του πυρός. Και όπως ανενθυμίστε, είναι χρόνια βέβαια, εκείνο το ζώντας, πώς τους ρίχνει ζωντανούς. Και ο μεν διάβολος είναι πνεύμα, ο Αντίχριστος είναι όμως άνθρωπος. Πώς αυτός θα ρηφθεί εις τη λίμνη του πυρός ζωντανός? Λίμνη πυρός θα πει κόλασης. Δηλαδή θα πάει ζωντανός στην κόλαση? Ναι. Πού είναι το μυστήριο? Είναι αυτό που λέγει ο Ευαγγελιστής, συγγνώμη, ο Απόστολος Παύλος. Μυστήριο. Σας λέγω μυστήριο, είναι στην πρώτη προς Θεσσαλονικής επιστολή. Λέει το εξής, ότι ποιο είναι το μυστήριο? Το μυστήριο είναι, εμείς οι περιλυπόμενοι, οι ζώντες, εμείς που θα έχουμε μείνει όταν θα έρθει ο Χριστός και θα ζούμε, μιλάει σε πρώτο πληθυντικό, γιατί εφόσον ζει και τα γράφει, μπορούσε να γίνει και στις ημέρες του Αποστόλου η Δευτέρα του Χριστού Παρουσία, όπως και εμείς θα μιλήσουμε σε πρώτο πρόσωπο, γιατί μπορεί να γίνει στις ημέρες μας η Δευτέρα του Χριστού Παρουσία. Δεν το ξέρουμε αυτό. Τι κάνει? Εμείς, λέγει, δεν θα δοκιμάσουμε θάνατο, αλλά όχι οι πιστοί, οι ζώντες άνθρωποι δεν θα δοκιμάσουμε θάνατο, αλλά θα περάσουμε από την κατάσταση που βρισκόμεθα της φθοράς και της θνητότητος εις την κατάσταση της αυθαρσίας και αθανασίας, μη θνητότητος. Έτσι λοιπόν, για να λέει εδώ ο Λόγος του Θεού, ότι ο διάβολος, κυρίως ο Αντίχριστος μας ενδιαφέρει, θα ρηφθεί ζωντανός εις την λίμνη του πυρός στην κόλαση, σημαίνει δεν θα δοκιμάσει θάνατο. Θα περάσει κατευθείαν εις την κόλαση, στην αιωνία κόλαση, χωρίς να δοκιμάσει θάνατο. Εξού και η απάντηση, μετά από τον Αντίχριστο, μήπως μεσολαβήσει καμία χιλιετής βασιλεία? Όχι. Γιατί? Για αυτό το λόγο. Εγώ σας παίρνω αυτή την κατοχήρωση, την αγιογραφική, για να μην σας πω ότι η διδασκαλία της Εκκλησίας μας είναι αυτή. Μπορείτε να δείτε και ορθόδοξα έντυπα που έχουν την εξής θέση, ότι μετά από τον Αντίχριστο θα έρθουν 1000 χρόνια. Όχι προς Θεού. Είναι λανθασμένη η περίπτωση αυτή. Και δεν είναι δική μου άποψη, δεν θα σας πω τίποτα δικό μου. Είναι η θέση της Εκκλησίας. Η Εκκλησία λέγει ότι μετά από τον Αντίχριστο έρχεται η κρίση, και μετά από την κρίση η Βασιλεία του Θεού, όχι χιλιατής, αλλά
η αιωνία βασιλεία πλέον του Θεού. Και ποια είναι αυτή η χιλίετης βασιλεία, τα λέγαμε τότε στην Αποκάλυψη, τι άλλο είναι παρά ο χρόνος, όπως λέγει η Εκκλησία το λέει, αυτό το λέγω εγώ, φερειπίν ο Άγιος Ανδρέας Κεσαρίας. Είναι ο χρόνος ο μεταξύ των δύο παρουσιών του Χριστού ή ο χρόνος του Ευαγγελίου. Δηλαδή, ο χρόνος που μεσολαβεί, γιατί ο αριθμός 1000 είναι στρογγυλός αριθμός και δεν είναι ακριβής, είναι συμβολικός, δηλαδή μεγάλο χρονικό διάστημα, ο μεταξύ της πρώτης παρουσίας του Χριστού στη γη με τη δευτέρα παρουσία του. Ο χρόνος ο περικλειόμενος είναι τα 1000 χρόνια. Ή ο χρόνος του Ευαγγελίου. Δηλαδή είναι ο χρόνος που κινείται το Ευαγγέλιο δια να κατακτά ανθρώπους. Όχι μόνο με την έννοια να απλωθεί σε όλη τη γη, αλλά με την έννοια να κατακτά ανθρώπους. Διότι εδώ στην Ελλάδα η διάδοση του Ευαγγελίου έγινε από τους Αποστόλους. Δεν σημαίνει ότι έπαψε το Ευαγγέλιο να κατακτά ανθρώπους, διότι σε κάθε εποχή διαρκώς εργάζεται το Ευαγγέλιο να κατακτάει ανθρώπους. Όχι με την έννοια της διαδόσεως, αλλά με την έννοια της κατακτήσεως. Και στέλνει εις τον Παράδεισον τους Αγίους, που αναμένουν εκεί την Ανάσταση των νεκρών, να πάρουν τα σώματά τους, να γίνει η κρίση και με τα σώματά τους μετά θα ακούσουν εκείνο «Δεύτε οι ευλογημένοι του Πατρός μου, κληρονομήσατε την ετοιμασμένη ημίν βασιλεία». Σας έδωσα λοιπόν ένα γενικό διάγραμμα για να σας πω ότι ο νους, δηλαδή το συμπέρασμα των όσων σας είπα εισαγωγικά, είναι ότι δεν μπορούμε να δούμε το θέμα του Αντιχρίστου ξεκομμένο από όλα τα άλλα θέματα της πίστεώς μας. Και πρέπει να το δούμε ενταγμένο μέσα σε όλα εκείνα που προσφέρει η διδασκαλία της Εκκλησίας. Γι' αυτό λοιπόν και την Αποκάλυψη πρέπει να διαβάσουμε ολόκληρη, να διαβάζομαι, όχι να διαβάσομαι, και την Αγία Γραφή ολόκληρη, γιατί όλα αυτά τα βιβλία έμεσα ή άμεσα ομιλούν. Είδατε εδώ τι επιστρατεύει ο Άγιος Κύριλλος, τον Δανίλ. Ο Δανίλ που ανήκει στην Παλαιά Διαθήκη και θα μιλήσει για τον ερχομό του Χριστού και για τον Αντίχριστο. Ξέρετε με πόση σαφήνεια ομιλεί ο Δανίλ, Παλαιά Διαθήκη, έκτος αιών προ Χριστού. Με πόση σαφήνεια ομιλεί δια των Αντίχριστων. Καταπλήσουσα σαφήνεια. Τέτοια ακρίβεια που μας καταπλήσει πραγματικά. Βλέπετε, θα πάρουμε ολόκληρη την Αγία Γραφή. Θα πάρουμε και τους πατέρες, όπως εδώ τον Αγίο Κύριλλο, τη 15η κατήχηση, αλλά και όλες άλλες κατήχησεις. Και γενικότερα τη διδασκαλία της Εκκλησίας. Και ακόμα ένα στοιχείο, θεμελιώδες και βασικό, εξίσου με αυτά που σας είπα. Σε ποιους θα αποκαλυφθεί ότι ο Αντίχριστος, ότι το πρόσωπο αυτό είναι ο Αντίχριστος, λέει ο Άγιος Ανδρέας Κεσαρίας, και ο Άγιος Ειρηναίος Λιώνος Λουγδούνου, της νύφουση. Σε εκείνους που θα νύφουν, δηλαδή που θα ζουν πνευματική ζωή και θα έχουν καθαρή καρδιά, αυτοί θα διακρίνουν ότι αυτός είναι ο Αντίχριστος. Λοιπόν, αγαπητοί μου, καταλάβατε, πρέπει να ζούμε, όχι να μελετούμε και να ακούμε, αλλά πρέπει να ζούμε και την πνευματική ζωή για να μπορέσουμε να διακρίνουμε και το τελικό ανθρώπινο πάντα γνήσιο πρόσωπο του Αντιχρίστου, του οποίου το όνομα είναι κρυμμένο μέχρι τώρα. Τότε θα αποκαλυφθεί 666, όσο και όλους εκείνους τους αντιχρίστους της ιστορίας, κατά τον Ευαγγελιστή Ιωάννη, πολύ αντίχριστη γεγόνασι, η οποία είναι στην εποχή μας, ήταν στην περασμένη εποχή, στην προπερασμένη εποχή, είναι στην εποχή μας, είναι λίγο πιο κάτω, έως ότου έρθει ο πραγματικός αντίχριστος. Όλες εκείνες οι αντίθεες καταστάσεις και δυνάμεις που σήμερα πολεμούν την Εκκλησία, πολεμούν τον πνευματικό βίο κλπ. Όλα αυτά πρέπει να τα ξέρουμε, να είμαι θα πάνοπλοι, πανέτοιμοι,
με όραση Αγίου Πνεύματος, με όραση Αγίου Πνεύματος που δίδει η νύψεις της καρδιάς και του νου. Δηλαδή η καθαρότητα του πνευματικού βίου. Όταν